Εσύ είσαι μια μπάσα φωνή, σαν ταλικέρι όλε τι ώρε. Σαν ταλικέρι, βρε Πέτρο μου, τώρα πώ το λε έτσι. Έχει. Είναι μπάσα φωνή, ταλικέρι. Εντάξει, από έχω ακούσει εγώ κάτι ταλικέρι, δε σαγόρι μου. Ποιο, τι μπάσο, τίποτα. Του έχει ακούσει πού ακριβώ. Τι εννοεί, να μιλάνε. Αυτιά, να μιλάνε. Όχι την έχει ακούσει γενικώ με ταλικέρι. Όχι με ταλικέρι, δεν την έχω ακούσει. Ακουσμένη είμαι γενικότερα. Ναι, σου καλό. Δεν μου λε. Εγώ όμω θεωρώ. Ενώ είσαι αυτό το βάρη, είσαι και μαγκάκι, αλλά δίνεσαι πάρα πολύ σεξι, βρίσκω πολύ σεξι γυναίκα. Είσαι έτσι παραμύθι φούρναρης είναι όλο αυτό τώρα. Καλά, για μένα ένα παραμύθι, λέω χρόνια, είναι, δηλαδή. Ένα παραμύθι είναι η ζωή anyway. Δηλαδή άμα ζεις το reality της ζωής και ζεις την πραγματικότητα που σου δίνει, κάηκες. Οπότε παραμυθιάζεσαι. Και αυτό είναι και το γουστό. Γουστάρεις να παραμυθιάζεσαι με το να δείχνεις σεξι. Όχι, εγώ το λέω γενικά αυτό, όχι με το να δείχνω σεξ. Σεξ δεν δείχνει, ή είσαι ή δεν είσαι, ή το φέρει ή δεν το φέρει. Μπορεί να μου βγάζει ότι είσαι, δηλαδή εγώ σε ένα σε φοβάμαι. Με φοβάσαι, γιατί φοβάται τι σεξ γυναίκε και γυναίκε. Τζεν, τι κάνει την πλούτη. Δεν ξέρω τώρα, κάτι έχει πάει, τα έχει χάσει μάλλον σε λέει Μπέντι και λέει άλλα τα άλλα. Πάντα, όχι, εγώ με την Νατάσα έχουμε μια. Μια πατρική σχέση. Ωραία, παιδιά, λοιπόν. Πατρική σχέση, φιλική σχέση, ερωτική σχέση. Πάμε, ερωτική σχέση έχει τώρα. Τι είπε. Ναι, έχεις, έχεις παιδί μου, ερωτευμένη, λέγε. Δεν απαντάς. Μ' αρέσει που δεν απαντάς. Πάμε το επόμενο. Όχι τα προσωπικά μου δεν θέλω να τα βγάλω. Ωραία.